Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είμαι η Σωσό Χονδρογιάννη και παρακολουθείτε την εβδομαδιαία ανασκόπηση του Attica TV. Ξεκινάμε την εκπομπή μας με θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης, τα οποία κυριάρχησαν στην επικαιρότητα την εβδομάδα που ολοκληρώθηκε. Η μη κυβερνητική διεθνής οργάνωση Γιατροί Χωρίς Σύνορα ανακοίνωσε ότι τερματίζει την επιχείρηση έρευνας και διάσωσης στη Μεσόγειο, που είχε ως στόχο να μειωθεί ο αριθμός των προσφύγων και των μεταναστών που χάνουν τη ζωή τους επιχειρώντας τον επικίνδυνο διάπλου από τη Βόρεια Αφρική στην Ευρώπη. Τα 3 πλοία που διέθετε η μη κυβερνητική οργάνωση διέσωσαν πάνω από 20.000 ανθρώπους σε πάνω από 120 αποστολές έρευνας και διάσωσης επί 8 μήνες στη Μεσόγειο. Σύμφωνα με στοιχεία του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης, τουλάχιστον 3.771 άνθρωποι πέθαναν το 2015 στην προσπάθειά τους να φτάσουν στην Ευρώπη δια θαλάσσης, κάτι που σημαίνει ότι η περασμένη χρονιά ήταν η πιο πολύ νεκρή για όσους αναζητούν καταφύγιο από τις ένοπλες σειράξεις και την ανέχεια. Η μη κυβερνητική οργάνωση ανέφερε ότι θα διατηρήσει τους δικούς της πόρους σε ετοιμότητα για την επανένταξη των επιχειρήσεων στην περίπτωση που τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν προσφέρουν επαρκή βοήθεια στους ανθρώπους που προσπαθούν να φτάσουν στο ευρωπαϊκό έδαφος διαθαλάσσης τους αμέσως προσεχείς μήνες. Ακόμη, κάλεσε τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να βρουν ασφαλείς και νόμιμους τρόπους, ώστε οι πρόσφυγες και οι μετανάστες να φτάνουν στο έδαφος τους και να μην αναγκάζονται να εξαρτώνται από τους διακινητές και τα επικίνδυνα πλεούμενα που χρησιμοποιούν για τον διάπλου της Μεσογείου. Σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε ότι ο ελληνικός τομέας των Γιατρών Χωρίς Σύνορα διαχωρίζει την θέση τους από την παραπάνω ανακοίνωση, επισημαίνοντας ότι συνεχίζουν το έργο τους στο Αιγαίο. Ας ακούσουμε όμως τι είπε στο δελτίο μας ο Απόστολος Βέιζης. Οι Γιατροί Χωρίς Σύνορα όλο το 2015 διασώσαν πάνω από 20.000 ανθρώπους. Μια επιχείρηση διάσωσης με 3 πλοία, η οποία ξεκίνησε το Μάιο μήνα του 2015 και έληξε πράγματι τα τέλη Δεκεμβρίου. Ήταν μια επιχείρηση η οποία τελείωσε για τον λόγο ότι αυτή τη στιγμή οι ροές έχουν μειωθεί, η κακοκαιρία δεν επιτρέπει μεγάλες μετακινήσεις και οι δυνάμεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Κεντρική Μεσόγειο είναι αρκετές για να καλύψουν αυτές τις ανάγκες. Παρόλο ότι θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, η έρευνα και διάσωση είναι ένα σημαντικό στοιχείο, θεωρούμε παράλληλα ότι ως Γιατροί Χωρίς Σύνορα δεν είναι δικός μας ο ρόλος να αναλάβουμε κάτι τέτοιο και είναι μια ευθύνη των ευρωπαϊκών και των τοπικών αρχών. Παρ' όλα αυτά, ως Γιατροί Χωρίς Σύνορα σταματήσαμε μεν στην Κεντρική Μεσόγειο, δεν σταματήσαμε όμως στο Αιγαίο, στην Ελλάδα. Από τα τέλη Νοεμβρίου μαζί με την Greenpeace επιχειρούμε ως Γιατροί Χωρίς Σύνορα στην Λέσβο. Έχουμε και επιπλέον ομάδες στη Λέρο και για 1 μήνα προσπάθειας έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή υποστηρίξει 6.000 ανθρώπους οι οποίοι έχουν φτάσει με ασφάλεια στις ακτές στην Ελλάδα. Όλα τα σημεία λόγω της κακοκαιρίας και λόγω ότι οι περισσότερες βάρκες με τις οποίες οι πρόσφυγες και οι μετανάστες φτάνουν είναι σε πολύ κακή κατάσταση, είναι δύσκολα, δηλαδή και στη Μυτιλήνη αυτή τη στιγμή έχουμε βρεθεί σε πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις και στα σημεία κοντά στο Αγαθονήσι είναι σε πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις. Απλώς αυτό που πρέπει να θυμίσουμε είναι ότι το 2015 καθημερινά χάναμε 10 ανθρώπους. Έχουν ξεπεράσει 3.700 συνάνθρωποι μας που χαθήκαν το 2015. Η δυστυχία είναι ότι το 2016 έχει μπει με κακό ποδαρικό, συνεχίζονται, γι' αυτό και πρέπει να γίνουν όλες οι προσπάθειες και προσπάθειες για να λύσουμε και να μειώσουμε τον αριθμό των θανάτων είτε στο Αιγαίο είτε στη Μεσόγειο είναι το να υπάρχει νόμιμος και ασφαλής τρόπος μετακίνησης των προσφύγων και των μεταναστών. Μια ασφαλής και νόμιμη μετακίνηση των προσφύγων και των μεταναστών θα έχει λιγότερους θανάτους, λιγότερη ταλαιπωρία και μεγαλύτερη ασφάλεια για τους ανθρώπους οι οποίοι χάνουν τη ζωή τους στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο. Η δική μας θέση είναι εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έχει να κάνει με το να ανοίξουν νόμιμες διαδικασίες μετακίνησης των προσφύγων και μεταναστών. Έχουμε προτείνει διάφορες ιδέες από την ανθρωπιστική βίζα, από το να ανοίξει ένας νόμιμος και επίσημος τρόπος όπως είναι στο κομμάτι του Εύρου. Δηλαδή έχουμε κάνει αρκετές προτάσεις στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου αυτοί οι άνθρωποι να μετακινούνται με ασφάλεια. Γιατί στην πραγματικότητα η Ευρώπη θεωρητικά νοιάζεται για αυτούς τους ανθρώπους, στην πράξη δεν νοιάζεται. Αφήνει αυτούς τους ανθρώπους στο έλεος των διακινητών, στο έλεος της θάλασσας και χύνει κορκόδηλα δάκρυα όταν αυτοί οι άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους. Δεν μπορεί να συνεχιστεί
να μετράμε μικρά παιδιά και ανθρώπους να χάνουν τη ζωή τους, όταν ούτε δεν μπορεί να συνεχιστεί η ταλαιπωρία αυτών των ανθρώπων που ξεκινάνε ταξίδι από την Ελλάδα για να φτάσουν στη Γερμανία, μέσα στο κρύο της Ιδωμένης και στο κρύο των Σκοπίων και της Σερβίας. Νομίζω ότι η Ευρώπη αυτή τη στιγμή που περνάει μια κρίση ταυτότητας θα πρέπει να αντιμετωπίσει αυτή την ανθρωπιστική κρίση που είναι μπροστά στις πόρτες της Ευρώπης με τον αντίστοιχο τρόπο που πρέπει να αντιμετωπιστούν οι άνθρωποι. Κοιτάξτε, εμείς παραμένουμε και όπως όλα αυτά τα χρόνια, 25 χρόνια στην Ελλάδα, θα συνεχίσουμε τις δικές μας τις δράσεις, οι οποίες αυτή τη στιγμή είναι στα Δωδεκάνησα, είναι στη Σάμο, στο Αγαθονήσι, στη Λέσβο, στην Αθήνα και στην Ιδωμένη, απαντώντας στις ιατρικές και ανθρωπιστικές ανάγκες των προσφύγων και των μεταναστών, και πάντα κάναμε την έκκλησή μας και στις τοπικές και στις κεντρικές αρχές και στην Ευρώπη να αναλάβουν τις δικές τους ευθύνες. Οι γιατροί χωρίς σύνορα παρεμβαίνουν όταν και εφόσον αυτός ο μηχανισμός δεν λειτουργεί. Είναι η ώρα αυτός ο μηχανισμός να λειτουργεί και να απαντάει στις ανάγκες των ανθρώπων. Ζητάμε να απονεμηθεί το Νόμπελ Ειρήνης στους κατοίκους και εθελοντές των νησιών του Αιγαίου που άνοιξαν την αγκαλιά τους στους πρόσφυγες και έστειλαν μήνυμα ανθρωπιάς και αλληλεγγύης που άγγιξε όλο τον πλανήτη. Με αυτό το μήνυμα, το παγκόσμιο διαδικτυακό κίνημα των ΑΒΑΑΣ απευθύνεται προς την Νορβηγική Επιτροπή Νόμπελ, τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα και τον Υπουργό Μεταναστευτικής Πολιτικής Γιάννη Μουζάλα. Μέχρι στιγμής έχουν κατορθώσει να συγκεντρώσουν 205.000 υπογραφές, αλλά τα χρονικά περιθώρια στενεύουν και οι ΑΒΑΑΣ ζητούν την συνδρομή μας για να φτάσουν στο 1 εκατομμύριο υπογραφές. Our citizens keep marching. We cannot pretend we do not hear them. We have to answer the call. Τη σύσταση μόνιμης κοινής επιτροπής, στην οποία θα συμμετέχουν υψηλόβαθμα στελέχη του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής και εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, αποφάσισαν ο αναπληρωτής Υπουργός Γιάννης Μουζάλας και η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδας κατά τη διάρκεια της σύσκεψης που πραγματοποιήθηκε για την αντιμετώπιση του προσφυγικού μεταναστευτικού ζητήματος. Στη συνάντηση τέθηκαν ζητήματα από όλες τις πλευρές και αναζητήθηκε κοινός τόπος για τη διαχείριση του προσφυγικού και του μεταναστευτικού. Μετά το τέλος της συνάντησης, ο κ. Μουζάλας δήλωσε ότι εγκαινιάζεται μια μόνιμη συνεργασία με την ΚΕΔΕ και τους δημάρχους που απαρτίζουν την Επιτροπή για το Μεταναστευτικό. Στο πλαίσιο της συνάντησης, ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ, Γιώργος Πατούλης, χαρακτήρισε ως ιδιαίτερα σημαντικό το γεγονός ότι οι δήμαρχοι και η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου κάθονται στο ίδιο τραπέζι προκειμένου να συζητήσουν, χωρίς μεσάζοντες, τα προβλήματα που απασχολούν τις δύο πλευρές. Οι δύο πλευρές συμφώνησαν στην εκ νέου σύγκληση της Επιτροπής σε ορίζοντα 15 ημερών. Στη σύσκεψη συμμετείχε και ο Δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου, κ. Διονύσιος Χατζηδάκης, ο οποίος μίλησε στο δελτίο μας για την συνάντηση και γι' αυτό λοιπόν πάμε να ακούσουμε τι δήλωσε. Συζητήσαμε με τον Υπουργό για το θέμα της πολιτικής που θα εφαρμόσει, το εθνικό σχέδιο καλύτερα να το πω, για το θέμα των προσφύγων. Είχαμε μια τρίωρη συνάντηση και ζητήσαμε να μην υπάρχει ευνηδιασμός, ζητήσαμε πώς θα λειτουργήσουμε, πώς θα συνεισφέρουμε στη γενική αυτή προσπάθεια. Και δόθησαν εξηγήσεις και ετοιμάζουμε ορισμένες προτάσεις οι οποίες θα ενταχθούν στο σχέδιο που ετοιμάζει το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Υπήρχε μια πολύ γόνιμη συζήτηση. Κάθε δήμαρχος από τα νησιά ανέλυσε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, πώς θα γίνουν τα hot spot, πώς θα γίνουν οι χώροι που θα παίρνουν, θα γίνεται η ταυτοποίηση του κόσμου και πώς θα μετακινούνται και θα προωθούνται προς τα έξω. Αλλά αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν λύνεται μόνο από την Ελλάδα, γιατί άμα μπαίνουν κάθε μέρα 2 με 3 χιλιάδες,
πρέπει να δούμε αν το αντίστοιχο ποσό θα βγαίνει ή να πηγαίνει προς την Ευρώπη. Εμείς θα συνδράμουμε με τις δομές μας όταν μας συζητηθεί, και επειδή διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν ορισμένα κτίρια τα λοιπά, ζητάμε να χρηματοδοτηθούν, να επισκευαστούν, ώστε η φιλοξενία να είναι ανθρώπινη. Δηλαδή εγκαταλελειμμένα κτίρια θα τα χρηματοδοτήσει, να τα επισκευάσει το Υπουργείο, θα τους τα διαθέσει οι Δήμοι, θα τα επισκευάσουν για να μπορούν να δεχθούν σε ανθρώπινη διαβίωση τους πρόσφυγες. Ο Δήμαρχος Πειραιά κ. Γιάννης Μόραλης και το Δημοτικό Συμβούλιο τέλεσαν τις προηγούμενες ημέρες επιμνημόσυνη δέηση ως ελάχιστο φόρο τιμής και μνήμης για τα θύματα του βομβαρδισμού της πόλης την 11η Ιανουαρίου του 1944. Την τελετή πλαισίωσε η Φιλαρμονική Ορχήστρα του Δήμου. Ο κύριος Μόραλης κατέθεσε στεφάνι στο μνημείο των θυμάτων στο Δημοτικό Νεκροταφείο. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να τιμήσουμε τους εκατοντάδες πυρώτες που έχασαν τη ζωή τους κατά τη διάρκεια του βομβαρδισμού της πόλης την 11η Ιανουαρίου 1944 από τις συμμαχικές δυνάμεις. Ο βομβαρδισμός αυτός αποτέλεσε το μεγαλύτερο πλήγμα για τον Πειραιά στη διάρκεια του πολέμου. Ήταν ένας βομβαρδισμός που έπληξε ολόκληρη την πόλη. Την Καστέλα, το Χατζηδάκη, τα Καμίνια, τον Άγιο Διονύση, την Αγία Σοφία, το Μητρολίμανο και αλλού. Το μεγαλύτερο όμως πλήγμα δέχθηκε το κέντρο της πόλης. Η περιοχή από τον ηλεκτρικό σταθμό ως την πλατεία Κοράη κυριολεκτικά ισοπεδώθηκε. Τα θύματα εκατοντάδες, απλοί πολίτες κάθε ηλικίας. Οι ζημιές ανυπολόγιστες. Η επόμενη μέρα βρήκε τον Πειραιά κατεστραμμένο και πέρα από τις ανθρώπινες απώλειες ξεκίνησε μια τεράστια φυγή πυρεωτών προς την Αθήνα, οι οποίοι από φόβο εγκατέλειπαν την πόλη. Χρέος μας σήμερα είναι να διατηρούμε άσβεστη την ιστορική μας μνήμη. Ειδικά για αυτό το γεγονός που συνάδευσε ανεξίτηλα την πορεία της πόλης μας. Ο Δήμος Πειραιά, όπως πάντα έκανε, θα τιμά και θα μνημονεύει τους νεκρούς από τον βομβαρδισμό του 1944. Ας είναι αιώνια η μνήμη τους. Στην επιμνημόσυνη δέηση παρευρέθηκαν μεταξύ άλλων η βουλευτής Α Πειραιά και Νήσων, κυρία Σταματάκη, ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κ. Δαβάκης, αντιδήμαρχοι, επικεφαλής παρατάξεων, δημοτικοί σύμβουλοι, πρόεδροι και σύμβουλοι δημοτικών κοινοτήτων, εκπρόσωποι φορέων της πόλης, συγγενείς των θυμάτων και πλήθος κόσμου. Να περάσουμε τώρα σε θέματα πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Μέχρι τις 31 Ιανουαρίου παρατείνεται στο Μουσείο Μπενάκη της Οδού Πειραιώς η έκθεση του Τάσου Βρετού με τίτλο «Τρόποι λατρείας». Στην έκθεση και τη δίγλωση έκδοση που την συνοδεύει παρουσιάζονται συνολικά 44 τόποι λατρείας στο Λεκανοπέδιο της Αττικής. Η έκδοση περιλαμβάνει κείμενα Ελλήνων και ξένων ιστορικών, ανθρωπολόγων, φιλοσόφων, θρησκεολόγων, πολιτικών επιστημόνων και επιμελητών. Η Μεγάλη Χήμερα, η sold out παράσταση του Θεάτρου Πορεία θα παραταθεί μέχρι το τέλος του Ιανουαρίου. Σε αυτό το επικό ερωτικό μελόδραμα του Καραγάτση παρακολουθούμε την ιστορία μιας Γαλλίδας, η οποία έρχεται να ζήσει στην Ελλάδα ερωτευμένη και παντρεμένη με έναν Έλληνα εφοπλιστή, αλλά και παθιασμένη με την ελληνική κλασική παιδεία. Στο Θέατρο Πορεία παρατείνεται μέχρι 7 Φεβρουαρίου η παράσταση Μιράντα. Το έργο αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά έργα του Σέξπιρ, αναδεικνύοντας τη φιλοσοφική και καλλιτεχνική αυτοβιογραφία του συγγραφέα. Μιράντα. Με το Λαέρτη Μαλκότσι και την Ιωάννα Παπά. Πρώτα πεθαίνει η ψυχή μας και μετά του ήλιου. Θέατρο Πορεία. Μιράντα. Η Τάνια Τσανακλείδου μέχρι τις 21 Φεβρουαρίου θα βρίσκεται στο Θέατρο Τέχνης.
σε συνεργασία με την ομάδα Bijou de Kant, θα πρωταγωνιστήσει στο νέο έργο του Άκη Δήμου, «Όσα η καρδιά μου στην καταιγίδα», που είναι εμπνευσμένο από την εμβληματική νουβέλα του Ιωάννη Κονδυλάκη «Πρώτη αγάπη». Η παράσταση, που θα ανέβει στο Θέατρο Τέχνης Καρόλου Κούν της Φρυνήχου, σηματοδοτεί την πρώτη συνεργασία της Τάνιας Τσανακλείδου με την Bijou de Kant και την επιστροφή της στο Θέατρο Τέχνης ύστερα από 40 χρόνια. Μαζί της θα βρίσκεται η Λένα Δροσάκη, ο Γιάννης Παπαδόπουλος και ο Νικόλας Αγγελής. Και να περάσουμε τώρα σε μια καινούργια κινηματογραφική προβολή για τους λάτρεις του σινεφίλ. Η νέα χρονιά μπήκε δυναμικά στις κινηματογραφικές αίθουσες με την εμφάνιση μιας πολυαναμενόμενης ταινίας που θα συζητηθεί. Και ο λόγος για την ταινία που φέρει τον τίτλο «Η Μισητή 8» σε σκηνοθεσία του Κουέντιν Ταραντίνο. Σε αυτό το σημείο η εκπομπή Ανασκόπηση της εβδομάδας ολοκληρώθηκε. Από εμένα και τους συνεργάτες του Attica TV, σας ευχόμαστε να έχετε μία καλή εβδομάδα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Κυριακή. Να είστε καλά. Γεια σας.